Στην καρδιά της Αφρικής ρέει ένας ποταμός τόσο ισχυρός που κάθε δευτερόλεπτο απορρίπτει δεκάδες χιλιάδες κυβικά μέτρα νερού στον Ατλαντικό ωκεανό. Χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, η Σαχάρα καταπατά πρώην γεωργικές εκτάσεις, ενώ η λίμνη Τσάντ αγωνίζεται να επιβιώσει. Για δεκαετίες, μηχανικοί και κυβερνήσεις μελετούν μια εξαιρετική ιδέα. Τη δέσμευση ενός μέρους του νερού της λεκάνης του Κρογκό, τη διοχέτευσή του προς τα βόρεια και τη χρήση του για την ανοικοδόμηση λιμνών, καλλιεργειών και πράσινων διαδρόμων στις πιο ξηρές περιοχές της Υπήρου. Το έργο θα απαιτούσε κανάλια μεγαλύτερα από ορισμένες χώρες, τεράστια φράγματα και συμφωνίες μεταξύ πολλών εθνών. Η κλίμακά του μοιάζει με κάτι από έναν μελλοντικό πολιτισμό. Ωστόσο, τα σχέδιά του άρχισαν να διαμορφώνονται πριν από περισσότερα από 40 χρόνια. Το κεντρικό ερώτημα παραμένει: μπορεί ο ποταμός Κρογκό να φέρει πραγματικά ζωή πίσω στη Σαχάρα? Ο ποταμός Κρογκό διασχίζει την Αφρικανική Ήπειρο σε ένα τεράστιο τόξο πριν εκβάλει στον Ατλαντικό ωκεανό. Η λεκάνη απορροής του καλύπτει πάνω από 3,5 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα και εκτείνεται σε εδάφη της Λαϊκής Δημοκρατίας του Κρογκό, της Δημοκρατίας του Κρογκό, της Αγγόλας, της Ζάμπια, της Τανζανίας, του Καμερούν, του Μπουρούντι, της Ρουάντα και της Κεντροαφρικανικής Δημοκρατίας. Το κύριο κανάλι δέχεται νερό από ένα γιγάντιο δίκτυο παραποτάμων. Μερικοί πηγάζουν βόρεια του Ισημερινού και άλλοι νότια, μια κατανομή που αντισταθμίζει εν μέρη τις εποχιακές διακυμάνσεις. Όταν οι βροχοπτώσεις μειώνονται σε μια περιοχή, άλλες περιοχές της λεκάνης μπορούν να συνεχίσουν να συμβάλλουν στη ροή. Αυτό το χαρακτηριστικό καθιστά το Κρογκό έναν από τους πιο σταθερούς και ογκώδεις ποταμούς στον κόσμο. Κοντά στις εκβολές του, ο μέσος ρυθμός ροής είναι περίπου 40.000 κυβικά μέτρα ανά δευτερόλεπτο, αν και οι μετρήσεις ποικίλουν ανάλογα με την τοποθεσία, την εποχή του χρόνου και τις καιρικές συνθήκες. Μόνο ο ποταμός Αμαζόνιος έχει μεγαλύτερο όγκο. Ένα σημαντικό μέρος αυτού του νερού προέρχεται από το νερό της βροχής που ανακυκλώνεται από το τροπικό δάσος, τους βάλτους της ενδοχώρας και τις υγρές αέριες μάζες που κυκλοφορούν πάνω από την κεντρική Αφρική. Το τροπικό δάσος του Κρογκό λειτουργεί ως μια τεράστια βιολογική υποδομή. Τα δέντρα απορροφούν νερό από το έδαφος και το απελευθερώνουν στην ατμόσφαιρα μέσω της διαπνοής. Οι ατμοί σχηματίζουν σύννεφα, τροφοδοτούν περαιτέρω βροχοπτώσεις και διατηρούν ένα δυναμικό κύκλωμα που συνδέει τη βλάστηση, το έδαφος, τα ποτάμια και την ατμόσφαιρα. Μεγάλοι υγρότοποι αποθηκεύουν νερό κατά την περίοδο των βροχών και το απελευθερώνουν αργά, ρυθμίζοντας τις διακυμάνσεις της ροής. Μέσα σε αυτό το σύστημα βρίσκεται η κεντρική Κυψέλη, μια εκτεταμένη κοιλότητα που καλύπτεται από βαλτώδη δάση και τυρφώνες. Κάτω από την επιφάνειά της βρίσκονται τεράστια αποθέματα οργανικού άνθρακα. Η σταθερότητα αυτής της περιοχής εξαρτάται από τη μονιμότητα του νερού και μια λεπτή ισορροπία μεταξύ πλημμυρών, βλάστησης και θερμοκρασίας. Το Κρογκό, επομένως, αντιπροσωπεύει πολύ περισσότερα από ένα ποτάμι που μεταφέρει νερό στη θάλασσα. Είναι η κύρια αρτηρία ενός σύνθετου οικολογικού συστήματος που επηρεάζει το περιφερειακό κλίμα, διατηρεί εξαιρετικά ενδιαιτήματα και συντηρεί εκατομμύρια ανθρώπους. Με την πρώτη ματιά, η ροή του φαίνεται τόσο άφθονη που η αφαίρεση ακόμη και ενός μικρού κλάσματος μπορεί να φαίνεται ασήμαντη. Αυτή η εντύπωση οδήγησε σε πολυάριθμες προτάσεις για μεταφορά νερού. Εάν ο ποταμός απορρίπτει δεκάδες χιλιάδες κυβικά μέτρα ανά δευτερόλεπτο στον Ατλαντικό, η εκτροπή μέρους αυτού σε μια ξηρή περιοχή μπορεί να φαίνεται σαν ένας λογικός τρόπος αναδιανομής ενός κακώς κατανεμημένου πόρου. Ωστόσο, το έργο Τρανζάκουα δεν προτείνει την εγκατάσταση αγωγού στις εκβολές του ποταμού και την άντληση νερού προς τα βόρεια. Αυτή η λύση θα απαιτούσε την ανύψωση του νερού σε περισσότερα από 1000 μέτρα και τη μεταφορά του σε τεράστια απόσταση, με ουσιαστικά μη διαχειρίσιμη κατανάλωση ενέργειας. Η πρόταση επιδιώκει να αναχαιτήσει αρκετούς βόρειους παραποτάμους του ποταμού Κρογκό πριν φτάσουν στο κύριο κανάλι. Ποταμοί όπως ο Ουμπαγκούι, ο Κότο, ο Μπόμου, ο Ουέλε και άλλες πλωτές οδοί στη βορειοανατολική περιοχή συγκαταλέγονται στις εναλλακτικές λύσεις που μελετώνται. Πολλοί ρέουν σχετικά κοντά στη λεκάνη απορροής που χωρίζει τη λεκάνη του Κρογκό από τη λεκάνη Τσάρι, την κύρια πηγή νερού για τη λίμνη Τσάντ. Η τοπογραφία θα επέτρεπε μέρος της μεταφοράς νερού να γίνεται με τη βαρύτητα, μειώνοντας την ανάγκη για συνεχή άντληση. Στην πιο φιλόδοξη εκδοχή της, η Τρανζάκουα οραματίζεται την κατασκευή φραγμάτων σε διάφορους παραποτάμους, τη ρύθμιση των ροών τους και τη συλλογή μέρους του νερού σε ένα πλεύσιμο κανάλι μήκους περίπου 2.400 χιλιόμετρων. Η πλωτή οδός θα ακολουθούσε τις ισοϊψείς γραμμές μέχρι να διασχίσει τη λεκάνη απορροής. Στη συνέχεια, το νερό θα ρέει προς τα κάτω στη λεκάνη απορροής του ποταμού Τσάρι και τελικά θα φτάνει στη λίμνη Τσάντ. Το κανάλι θα εξυπηρετούσε διάφορες ταυτόχρονες λειτουργίες, ως αγωγός νερού, διάδρομος εσωτερικής ναυσιπλοείας, πηγή υδροηλεκτρικής ενέργειας και κόμβος για νέες γεωργικές δραστηριότητες. Ορισμένες ιστορικές αναφορές οραματίζονταν παράλληλους δρόμους, λιμάνια, βιομηχανίες και πόλεις κατανεμημένες κατά μήκος της διαδρομής του.
Στόχος του θα ήταν να μετατρέψει μια απομονωμένη λωρίδα της Κεντρικής Αφρικής σε έναν διυπηρωτικό οικονομικό διάδρομο. Τα γεωργικά προϊόντα θα μπορούσαν να μεταφέρονται μέσω νερού, τα φράγματα θα παρήγαγαν ηλεκτρική ενέργεια και οι εσωτερικές περιοχές θα απέκτησαν σύνδεση με μακρινές αγορές. Το μεταφερόμενο νερό θα υποστήριζε νέα έργα άρδευσης στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, το Τσάντ και άλλες περιοχές του Σαχέλ. Η πρόταση αναπτύχθηκε κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1980 από την Ιταλική εταιρεία Bonifica. Έκτοτε, έχει επανεμφανιστεί περιοδικά σε διεθνή συνέδρια, κυβερνητικές συναντήσεις και σε προκαταρκτικές μελέτες. Η Επιτροπή Λεκάνης της Λίμνης Τσάντ υποστήριξε την εξερεύνηση των μεταφορών μεταξύ λεκανών και το 2018 υπογράφηκαν συμφωνίες για την προώθηση μελετών σκοπιμότητας. Παρ' όλα αυτά, η κατασκευή του τεράστιου έργου απέχει πολύ από την αρχή και συνεχίζει να είναι γεμάτη με τεχνικά, οικονομικά, πολιτικά και περιβαλλοντικά ερωτήματα. Το κεντρικό μυστήριο έγκυται στην κλίμακά του. Ένα κανάλι ορατό από το διάστημα θα διέσχιζε τροπικά δάση, σαβάνες, ποτάμια και περιοχές με περιορισμένες υποδομές. Θα έπρεπε να λειτουργεί για δεκαετίες σε περιοχές που επηρεάζονται από συγκρούσεις, διάβρωση, ειζηματογένεση και ακραία κλιματική αλλαγή. Θα απαιτούσε επίσης ασυνήθιστη διεθνή συνεργασία. Το νερό θα προέρχεται από μια ομάδα χωρών, θα ρέει μέσω άλλων και θα παράγει ωφέλη σε διαφορετικές περιοχές. Κάθε κυβέρνηση θα έχει λόγους να απαιτεί ηλεκτρική ενέργεια, δρόμους, δικαιώματα, πλοήγησης, οικονομικές αποζημιώσεις και περιβαλλοντικές εγγυήσεις. Το Κονγκό έχει αρκετό νερό για να εμπνεύσει μεγάλα όνειρα, αλλά η φαινομενική του αυθονία καλύπτει μια σύνθετη πραγματικότητα. Κάθε κυβικό μέτρο εξυπηρετεί έναν σκοπό πριν φτάσει στον ωκεανό. Διατηρεί υγροτόπους, μεταφέρει ειζήματα, επιτρέπει τη μετανάστευση των ψαριών, ρυθμίζει την αλατότητα των εκβολών ποταμών και συντηρεί τις κοινότητες των ποταμών. Η φυσική δυνατότητα άντλησης του νερού είναι μόνο η αρχή του προβλήματος. Ο κύριος προορισμός του εκτρεπόμενου νερού θα ήταν η λίμνη Τσάντ, η οποία βρίσκεται σε μια ρηχή κοιλότητα μεταξύ Τσάντ, Καμερούν, Νιγηρίας και Νίγηρα. Σε αντίθεση με τις λίμνες που περιβάλλονται από βουνά, το περίγραμμά της μπορεί να μετατοπιστεί δεκάδες χιλιόμετρα με μόνο μικρές διακυμάνσεις στη στάθμη του νερού. Μια διαφορά μόλις λίγων μέτρων μετατρέπει τις ανοιχτές περιοχές σε βάλτους, νησιά ή πεδιάδες καλυμμένες με βλάστηση. Η λίμνη δεν διαθέτει μόνιμη διέξοδο στη θάλασσα. Το νερό φτάνει κυρίως μέσω του ποταμού Σάρι και Λογκόνε. Στη συνέχεια χάνεται μέσω εξάτμισης, διήθησης και ανθρώπινης κατανάλωσης. Αυτή η κατάσταση καθιστά τη λίμνη έναν τεράστιο δείκτη της ισορροπίας μεταξύ των τροπικών βροχών του Νότου και της ξηρασίας της Σαχάρας. Η ιστορία της δείχνει ότι δεν ήταν ποτέ ένα σταθερό υδάτινο σώμα. Κατά τη διάρκεια της λεγόμενης Αφρικανικής υγρής περίοδου, η οποία ξεκίνησε μετά την τελευταία εποχή των παγετώνων, οι βροχές των μουσώνων διείσδησαν πολύ βορειότερα. Εκείνη την εποχή υπήρχε η Μέγα Τσάντ, μια εσωτερική λίμνη που μπορεί να κάλυπτε εκατοντάδες χιλιάδες τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η επιφάνειά της ήταν συγκρίσιμη με αυτή ορισμένων σημερινών θαλασσών. Στοιχεία αυτού του παρελθόντος εμφανίζονται σε αρχαία ειζήματα, υπερυψωμένες παραλίες, αποθέσεις οστράκων και εγκαταλελειμμένες κήτες ποταμών. Σε περιοχές που πλέον δέχονται πολύ λίγη βροχή, έχουν απομείνει σημάδια ποταμών, υγροτόπων και ανθρώπινων κοινοτήτων που κάποτε ζούσαν περιτριγυρισμένες από υδρόβια ζωή. Η αλλαγή ξεκίνησε όταν οι διακυμάνσεις στην τροχιά της γης μείωσαν σταδιακά την ποσότητα της ηλιακής ακτινοβολίας που έφτανε στο βόρειο ημισφαίριο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Οι αφρικανικοί μουσώνες εξασθένησαν, οι βροχοπτώσεις μετατοπίστηκαν προς τα νότια και η τεράστια λίμνη κατακαιρματίστηκε. Η Σαχάρα απέκτησε σταδιακά την σημερινή της μορφή. Η σύγχρονη λίμνη Τσάντ αντιπροσωπεύει το τελευταίο ορατό απομεινάρι εκείνης της υγρής εποχής. Η ύπαρξή της εξαρτάται από τις βροχοπτώσεις εκατοντάδες χιλιόμετρα νότια, ειδικά στα υψίπεδα που τροφοδοτούν τους ποταμούς Τσάρι και Λογκόν. Κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα, η λίμνη υπέστη μια ταχεία μεταμόρφωση. Στις αρχές της δεκαετίας του 1960, μια σχετικά υγρή περίοδος επέτρεψε στην ανοιχτή επιφάνειά της να φτάσει περίπου τα 25.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Οι ξηρασίες τις επόμενες δεκαετίες μείωσαν δραστικά την εισρωή νερού. Ταυτόχρονα, οι αντλήσεις για άρδευση, αστική ίδρυυση και γεωργία αυξήθηκαν. Οι δορυφορικές εικόνες έδειξαν μια δραματική μείωση των ανοιχτών υδάτων, ένα φαινόμενο που συχνά περιγράφεται ως απώλεια σχεδόν 90. Ωστόσο, αυτό το ποσοστό χρειάζεται πλαίσιο. Η λίμνη είναι εξαιρετικά ρηχή και αποτελείται από ανοιχτά νερά, έλη, κανάλια, νησιά και πλημμυρισμένη βλάστηση. Η μέτρηση μόνο της ελεύθερης επιφάνειας μπορεί να δώσει την εντύπωση ότι έχει σχεδόν εξαφανιστεί, αν και ένα σημαντικό μέρος του συστήματος συνέχισε να υπάρχει ως εποχιακός υγρότοπος. Πρόσφατες μελέτες δείχνουν μια πιο σύνθετη εξέλιξη από μια γραμμική εξαφάνιση.
Μετά τις μεγάλες ξηρασίες των δεκαετιών του 1970 και του 1980, ορισμένες περιοχές ανέκτησαν νερό κατά τη διάρκεια των βροχερών περιόδων. Ο νότιος τομέας διατηρεί μια πιο συνεπή παρουσία, ενώ ο βόρειος τομέας γεμίζει μόνο όταν τα επίπεδα του νερού του επιτρέπουν να περάσει μέσα από ένα φυσικό φράγμα γνωστό ως μεγάλο φράγμα. Η πραγματική κρίση έγκυται στην αστάθεια. Οι αγρότες, οι ψαράδες και οι κτηνοτρόφοι πρέπει να προσαρμοστούν σε ένα συνεχώς μεταβαλλόμενο τοπίο. Μια καλλιεργήσιμη έκταση μπορεί να πλημμυρίσει τη μία εποχή και να στεγνώσει την επόμενη. Ένα αλλιευτικό κανάλι μπορεί να φραχθεί από βλάστηση. Ένα νησί μπορεί να συνδεθεί με την ηπειρωτική χώρα, αλλάζοντας διαδρομές, σύνορα και δικαιώματα γης. Δεκάδες εκατομμύρια άνθρωποι ζουν γύρω από τη λεκάνη. Η γεωργία, η κτηνοτροφία και η αλληλεία εξαρτώνται από τους κύκλους του νερού. Η συρρίκνωση της λίμνης συμπίπτει επίσης με την ταχεία αύξηση του πληθυσμού, την υποβάθμιση του εδάφους, τη φτώχεια, τον εκτοπισμό ανθρώπων και τις ένοπλες συγκρούσεις. Ο ανταγωνισμός για εύφορη γη και πηγές νερού αυξάνει τις εντάσεις μεταξύ των κοινοτήτων που χρησιμοποιούν την ίδια περιοχή με διαφορετικούς τρόπους. Η Επιτροπή Λεκάνης της λίμνης Τσάντ εργάζεται επί του παρόντος σε έργα για τη διατήρηση, τη διαχείριση των υδάτων, την περιφερειακή σταθεροποίηση και την αποκατάσταση των οικολογικών και οικονομικών λειτουργιών του συστήματος. Αυτές οι πρωτοβουλίες καταδεικνύουν ότι το πρόβλημα απαιτεί πολλαπλές δράσεις, όχι μόνο μια μελλοντική μεταφορά από το Κρογκό. Η ιδέα της πλήρωσης της λίμνης είναι συναρπαστική επειδή προσφέρει μια ορατή λύση. Το εκτρεπόμενο νερό θα επεκτείνει την πλημμυρισμένη περιοχή, θα σταθεροποιήσει ορισμένα κανάλια και ενδεχομένως θα αυξήσει τη διαθεσιμότητα για άρδευση. Μια σταθερή εισρωή θα μειώσει επίσης την εξάρτηση από τις ακανόνιστες βροχοπτώσεις. Ωστόσο, η πλήρωση της λίμνης Τσάντ είναι σαν να ρίχνεις νερό σε μια γιγάντια θερμή πλάκα. Σε μεγάλο μέρος της περιοχής, η πιθανή εξάτμιση μπορεί να ξεπεράσει τα 2.000 χιλιοστά ετησίως. Ένα μεγαλύτερο υδάτινο σώμα θα εκθέσει μια μεγαλύτερη επιφάνεια στον ήλιο και τον άνεμο, αυξάνοντας τις ατμοσφαιρικές απώλειες. Για το λόγο αυτό, η επιτυχία του Τρανζάκουα θα εξαρτηθεί από τον όγκο που μεταφέρεται και τον τρόπο διαχείρισής του. Μια μικρή συνεισφορά θα μπορούσε να εξαφανιστεί μέσω της εξάτμισης ή να απορροφηθεί γρήγορα από νέες γεωργικές απαιτήσεις. Μια πολύ μεγάλη εισρωή θα διατάρασε τους υγροτόπους, τους οικισμούς και τα οικοσυστήματα που είναι προσαρμοσμένα στη ρηχή λίμνη. Ο στόχος δεν θα ήταν η ανακατασκευή του προϊστορικού Μέγα Τσάντ. Η ανάκτηση μιας έκτασης εκατοντάδων χιλιάδων τετραγωνικών χιλιόμετρων θα απαιτούσε την πλημμύρα πόλεων, δρόμων, αγρών και εδαφών που κατοικούνται από εκατομμύρια ανθρώπους. Ο ρεαλιστικός στόχος θα ήταν η σταθεροποίηση ορισμένων περιοχών της λίμνης και η διασφάλιση μιας πιο προβλέψιμης ροής. Αυτή η διάκριση είναι κρίσιμη. Η αποκατάσταση της ζωής στη Σαχάρα δεν σημαίνει ότι κάθε αμόλοφος θα μετατραπεί σε τροπικό δάσος. Σημαίνει αποκατάσταση οικολογικών διαδρόμων, λιβαδιών, υγροτόπων και γεωργικής γης στη ζώνη μετάβασης μεταξύ ερήμου και τροπικών σαβανών. Ο μετασχηματισμός θα ξεκινούσε στο Σαχέλ, μια ημιάνυδρη ζώνη που εκτείνεται από τα δυτικά προς τα ανατολικά σε όλη την Ήπειρο. Εκεί, μερικές εκατοντάδες χιλιοστά επιπλέον νερού μπορούν να διαχωρίσουν το παραγωγικό έδαφος από την υποβαθμισμένη γη. Το νερό του Κρογκό θα είχε τον μεγαλύτερο αντίκτυπό του σε αυτό το κλιματικό σύνορο, όπου η βλάστηση μπορεί ακόμα να αντιδρά γρήγορα. Η λίμνη Τσάντ θα λειτουργούσε ως δεξαμενή, ρυθμιστής και κέντρο διανομής. Από τις ακτές της θα μπορούσαν να αναπτυχθούν δευτερεύοντα κανάλια, έργα άρδευσης και συστήματα ίδρευσης. Οι υγρότοποι θα προσέλκυαν πουλιά, ψάρια και ζώα. Η βλάστηση θα μείωνε τη διάβρωση και θα βοηθούσε στη σταθεροποίηση του εδάφους. Ακόμα κι έτσι, το νερό από μόνο του δεν έχει τη δύναμη να ανοικοδομήσει μια περιοχή. Η άρδευση που εφαρμόζεται χωρίς αποστράγγιση μπορεί να συσσωρεύσει άλατα και να μετατρέψει την εύφορη γη σε άγονες επιφάνειες. Η γεωργική επέκταση μπορεί να καταστρέψει τους υγροτόπους. Οι μεγάλες δεξαμενές μπορούν να εκτοπίσουν πληθυσμούς και να προωθήσουν ασθένειες που μεταδίδονται από έντομα ή υδρόβια σαλιγκάρια. Η λίμνη Τσάντ καταδεικνύει ότι τα όρια μεταξύ ανάκαμψης και υποβάθμισης είναι εξαιρετικά λεπτά. Μια αύξηση της ροής θα μπορούσε να συντηρήσει εκατομμύρια ζωές, αλλά ο κακός σχεδιασμός θα δημιουργούσε νέες συγκρούσεις για τον έλεγχο των καναλιών, της γης και των φραγμάτων. Το ερώτημα τότε πάβει να είναι πόσο μπορεί να αναπτυχθεί η λίμνη. Η πραγματική πρόκληση είναι να αποφασιστεί ποιος θα ελέγχει το νερό, πόσο θα λαμβάνει κάθε περιοχή και ποια οικοσυστήματα θα πρέπει να θυσιαστούν για να διατηρηθεί η ροή του. Η ιδέα της μεταφοράς νερού από τη λεκάνη του Κρογκό στη λίμνη Τσάντ πηγάζει από ένα θεμελιώδες χαρακτηριστικό της αφρικανικής γεωγραφίας. Ένα διαχωριστικό όριο λεκάνης απορροής χωρίζει τα ρέματα που ρέουν προς τον Ατλαντικό από εκείνα που καταλήγουν στην κλειστή κατάθλιψη του Τσάντ. Σε αρκετές περιοχές, αυτό το διαχωριστικό όριο διασχίζει οροπέδια και σαβάνες σχετικά κοντά στους βόρειους παραποτάμους του ποταμού Κρογκό.
Το Transaqua θα εκμεταλλευτεί αυτό το χαρακτηριστικό μέσω ενός εκτεταμένου δικτύου διασυνδεδεμένων δομών. Οι πιο γνωστές εκδοχές του έργου προτείνουν την αναχέτηση μέρους της ροής αρκετών ποταμών, την αποθήκευσή του σε δεξαμενές και τη μεταφορά του μέσω ενός καναλιού μήκους περίπου 2.400 χιλιόμετρων στις πηγές του ποταμού Τσάρι. Από εκεί, το νερό θα ακολουθεί φυσικά κανάλια προς τη λίμνη Τσάντ. Η πρόταση δεν περιλαμβάνει την εκτροπή της κύριας ροής του ποταμού Κρογκό. Ο μεγάλος ποταμός είναι πολύ μακριά, ρέει μέσα από περιοχές χαμηλού υψομέτρου και μεταφέρει έναν όγκο που είναι αδύνατο να αντληθεί οικονομικά στο Σαχέλ. Το νερό θα αντλείται από παραποτάμους που βρίσκονται σε μεγαλύτερα υψόμετρα, ειδικά στις βόρειες και ανατολικές περιοχές της λεκάνης. Το κανάλι θα πρέπει να ακολουθεί προσεκτικά τα περιγράμματα της γης. Κάθε τμήμα θα έπρεπε να διατηρεί επαρκή κλίση ώστε να επιτρέπει στο νερό να κινείται με τη βαρύτητα, αλλά αρκετά ήπια ώστε να αποτρέπονται καταστροφικές ταχύτητες. Η υπερβολική κλίση θα διαβρώσει τα τυχώματα, θα μεταφέρει μεγάλες ποσότητες συζυμάτων και θα προκαλέσει ζημιές στις κλειδαριές. Η ανεπαρκής κλίση θα προκαλούσε στάσιμο νερό και θα απαιτούσε την εγκατάσταση αντλιοστασίων. Ο σχεδιασμός θα περιλαμβάνει ρυθμιστικά φράγματα που θα αποθηκεύουν μέρος της ροής κατά τη διάρκεια των υγρών περιόδων. Αυτές οι κατασκευές θα μειώνουν τις εποχιακές διακυμάνσεις και θα επιτρέπουν στο κανάλι να παραμένει λειτουργικό κατά τη διάρκεια των ξηρών περιόδων. Ορισμένα φράγματα θα μπορούσαν επίσης να παράγουν ηλεκτρική ενέργεια αξιοποιώντας τις υψομετρικές αλλαγές κατά μήκος της διαδρομής. Η υδροηλεκτρική ενέργεια θα διαδραματίσει στρατηγικό ρόλο τροφοδοτώντας συστήματα άντλησης, πόλεις, βιομηχανίες, λιμάνια και δίκτυα άρδευσης. Σε περιοχές όπου οι μεγάλες κοινότητες εξακολουθούν να μην έχουν σταθερή παροχή ηλεκτρικής ενέργειας, η κατασκευή σταθμών παραγωγής ενέργειας θα μπορούσε να μεταμορφώσει τις περιφερειακές οικονομίες πολύ πριν το νερό φτάσει στη λίμνη Τσάντ. Το κανάλι θα ήταν επίσης πλωτό. Οι φορτηγίδες θα μπορούσαν να μεταφέρουν σιτηρά, δομικά υλικά, μηχανήματα και ορυκτά μεταξύ περιοχών που επί του παρόντος βασίζονται σε ακριβούς ή εποχιακούς δρόμους. Η Κεντροαφρικανική Δημοκρατία και οι εσωτερικές περιοχές της Λαϊκής Δημοκρατίας του Κρογκό θα αποκτούσαν μια εμπορική οδό προς τα βόρεια και δυτικά της Ηπείρου. Αυτός ο συνδυασμός νερού, μεταφορών και ενέργειας εξηγεί γιατί το Transaqua περιγράφεται συχνά ως διάδρομος ανάπτυξης και όχι απλώς ως ένα υδραυλικό έργο. Οι υποστηρικτές του υποστηρίζουν ότι το κανάλι θα μπορούσε να ενσωματώσει ξεχωριστές αγορές, να μειώσει την απομόνωση των αγροτικών κοινοτήτων και να ενθαρρύνει την εμφάνιση βιομηχανικών κέντρων κοντά σε δεξαμενές. Το έργο, ωστόσο, παραμένει σε φάση μελετών και συζητήσεων. Η κλίμακα των έργων, οι πιθανές επιπτώσεις τους και οι πολύπλοκες σχέσεις μεταξύ των εμπλεκόμενων χωρών εμποδίζουν την αντιμετώπιση του ως άμεσου κατασκευαστικού έργου. Το κανάλι μήκους 2.400 χιλιόμετρων παραμένει μια πρόταση, αν και έχει λάβει πολιτική υποστήριξη και έχει αποτελέσει μέρος συμφωνιών που αποσκοπούν στην αξιολόγηση της σκοπιμότητάς του. Η πρώτη δυσκολία θα ήταν να γνωρίζουμε με ακρίβεια πόσο νερό μπορεί να εκτραπεί χωρίς να βλάψει τη λεκάνη του Δότη. Οι μέσοι όροι για τον ποταμό Κρογκό δημιουργούν μια αίσθηση αυθονίας, αλλά οι επιλεγμένοι παραπόταμοι παρουσιάζουν πολύ μεγαλύτερες διακυμάνσεις από τον κύριο ποταμό. Κατά τη διάρκεια μιας περιφερειακής ξηρασίας, ο διαθέσιμος όγκος θα μπορούσε να μειωθεί ακριβώς όταν το Σαχέλ χρειάζεται περισσότερο νερό. Κάθε φράγμα θα τροποποιούσε τη φυσική δυναμική του επηρεαζόμενου ποταμού. Οι δεξαμενές θα συγκρατούσαν ειζήματα που κανονικά λιπαίνουν τις πλημμυρικές πεδιάδες. Θα άλλαζαν επίσης τις θερμοκρασίες του νερού, τις οδούς μετανάστευσης των ψαριών και τους εποχιακούς ρυθμούς που ρυθμίζουν την αναπαραγωγή πολλών ειδών. Τα μεγάλα τροπικά ποτάμια ανεβαίνουν και κατεβαίνουν σύμφωνα με ρυθμούς που οργανώνουν όλη τη ζωή γύρω τους. Οι πλημμύρες συνδέουν λιμνοθάλασσες, πλημμυρικές πεδιάδες και δευτερεύουσες πλωτές οδούς. Τα ψάρια εισέρχονται σε περιοχές που καλύπτονται προσωρινά από νερό, τρέφονται και αναπαράγονται. Όταν η στάθμη του νερού υποχωρεί, επιστρέφουν στα κύρια κανάλια και συντηρούν την αλληλεία από την οποία εξαρτώνται ολόκληρες κοινότητες. Ένα φράγμα που απελευθερώνει ομοιόμορφη ροή μπορεί να παράγει αποτελεσματικά ηλεκτρική ενέργεια, αλλά εξαλείφει μέρος αυτής της μεταβλητότητας. Το ρεύμα συνεχίζει να υπάρχει, αν και δεν συμπεριφέρεται πλέον όπως το ποτάμι στο οποίο προσαρμόστηκαν τα είδη για χιλιάδες χρόνια. Η κατασκευή καναλιού θα άνοιγε επίσης μια συνεχή λωρίδα σε περιοχές που δεν έχουν διαταραχθεί σε μεγάλο βαθμό. Οι βοηθητικοί δρόμοι, τα στρατόπεδα, τα λιμάνια και οι γραμμές μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας θα διευκόλυναν την πρόσβαση σε προηγουμένως απομονωμένα δάση. Αυτή η νέα συνδεσιμότητα θα μπορούσε να ενισχύσει το νόμιμο εμπόριο, αλλά και την παράνομη υλοτομία, την ανεξέλεγκτη εξόρυξη, τη λαθροθυρία και την αρπαγή γης. Μια άλλη πρόκληση θα προέκυπτε από το ίδιο το κλίμα. Οι τροπικές βροχές μπορούν να διαβρώσουν τις όχθες, να γεμίσουν τα κανάλια με λάσπη και να καταστρέψουν ημιτελείς κατασκευές. Η υδρόβια βλάστηση θα αναπτυσσόταν ραγδαία σε αργά, ζεστά νερά. Τα πλωτά φυτά θα μπορούσαν να φράξουν φράγματα, να μειώσουν την κυκλοφορία και να αυξήσουν την απώλεια νερού μέσω της εξατμισοδιαπνοής.
Η συντήρηση θα ήταν εξίσου σημαντική με την κατασκευή. Χιλιάδες χιλιόμετρα καναλιού θα απαιτούσαν συνεχή βυθοκόρηση, παρακολούθηση φραγμάτων, επισκευές πυλών και έλεγχο των χωροκατακτητικών ειδών. Μια παρατεταμένη διακοπή σε ένα κρίσιμο τμήμα θα μπορούσε να μειώσει τη ροή ολόκληρου του δικτύου. Η ασφάλεια θα προσέθεται ένα ακόμη επίπεδο δυσκολίας. Ορισμένες περιοχές που διασχίζει το έργο έχουν πληγεί από ένοπλες συγκρούσεις, εκτοπισμούς και αδύναμη θεσμική παρουσία. Η προστασία μιας τόσο εκτεταμένης γραμμικής υποδομής θα απαιτούσε σταθερές συμφωνίες, συντονισμένες δυνάμεις και μηχανισμούς για να αποτραπεί το ενδεχόμενο ο έλεγχος των υδάτων να γίνει εργαλείο πολιτικής πίεσης. Η χρηματοδότηση θα έπρεπε να διατηρηθεί για αρκετές δεκαετίες. Το τελικό κόστος θα εξαρτιόταν από τη διαδρομή, τον αριθμό των φραγμάτων, την κοινωνική αποζημίωση, τα υδροηλεκτρικά εργοστάσια και τις συμπληρωματικές υποδομές. Οι εκτιμήσεις που αναφέρθηκαν για το έργο έχουν φτάσει σε δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, αλλά μια οριστική αξιολόγηση θα απαιτούσε πολύ πιο λεπτομερείς τοπογραφικές, υδρολογικές, γεωλογικές και περιβαλλοντικές μελέτες. Ένα έργο αυτής της κλίμακας επίσης δεν θα μπορούσε να εξαρτάται από μία μόνο χώρα. Το νερό θα αντλείται από εδάφη που ανήκουν σε ορισμένα έθνη, θα ρέει μέσω άλλων και θα ωφελεί άμεσα κοινότητες πολύ βορειότερα. Τα κράτη δότες της λεκάνης απορροής μπορεί να θεωρούν άδικο να υφίστανται τις επιπτώσεις, ενώ άλλα θα αποκομίζουν τα κύρια ωφέλη. Η κατανομή της ηλεκτρικής ενέργειας, τα έσοδα από την πλοήγηση και η γεωργική γη θα έπρεπε να αποτελέσουν αντικείμενο διαπραγμάτευσης πριν από την έναρξη της κατασκευής. Θα ήταν επίσης απαραίτητο να θεσπιστούν κανόνες για τις ξηρασίες. Κατά τη διάρκεια περιόδων μειωμένης ροής νερού, κάθε χώρα θα προσπαθούσε να προστατεύσει τις δικές της πόλεις, καλλιέργειες και σταθμούς παραγωγής ενέργειας. Το Τρανζάκουα θα μετέτρεπε το νερό σε κεντρικό στοιχείο της αφρικανικής πολιτικής. Η λειτουργία του θα εξαρτιόταν από συνθήκες που θα μπορούσαν να επιβιώσουν από αλλαγές στην κυβέρνηση, οικονομικές κρίσεις και περιφερειακές συγκρούσεις. Το τσιμέντο θα μπορούσε να διαρκέσει για έναν αιώνα, ενώ οι ανθρώπινες συμφωνίες θα έπρεπε να ανανεώνονται συνεχώς. Ακόμα και αν ξεπεραστούν αυτές οι δυσκολίες, η άφιξη νερού στη λίμνη Τσάντ θα αντιπροσώπευε μόνο ένα στάδιο. Για να επιτευχθεί μια διαρκής ανάκαμψη, η ροή θα έπρεπε να κατανεμηθεί μέσω αποτελεσματικών συστημάτων άρδευσης, δικτύων αποστράγγισης, οικολογικών αποθεμάτων και κανονισμών που περιορίζουν τις αντλήσεις. Χωρίς αυτά τα μέτρα, η αυξημένη προσφορά θα δημιουργούσε άμεση επέκταση της ζήτησης. Νέα χωράφια, πόλεις και κτηνοτροφικές μονάδες θα κατανάλωναν το επιπλέον νερό. Η λίμνη θα μπορούσε να δεχτεί μεγάλη εισρωή και να συνεχίσει να υπόκειται σε αυξανόμενη πίεση. Αυτό το φαινόμενο συμβαίνει σε πολλές άνυδρες περιοχές. Όταν μια πηγή νερού επεκτείνεται και η οικονομική δραστηριότητα που εξαρτάται από αυτήν. Μετά από λίγα χρόνια, η κατανάλωση φτάνει ξανά στο διαθέσιμο όριο. Η αρχική λύση δημιουργεί μια νέα σπανιότητα σε μεγαλύτερη κλίμακα. Ο πραγματικός σχεδιασμός του Τρανζάκουα θα έπρεπε να εκτείνεται πολύ πέρα από το κανάλι. Θα περιλάμβανε θεσμούς ικανούς να μετρούν κάθε εξόρυξη, να προστατεύουν τις περιβαλλοντικές ροές, να επιλύουν διαφορές και να προσαρμόζουν τις παραδόσεις στις καιρικές συνθήκες. Η ορατή δομή θα ήταν μια γραμμή νερού που θα διασχίζει την Αφρική. Η κρίσιμη δομή θα έγκυται στις συμφωνίες, τους αισθητήρες, τους κανονισμούς και τους φορείς που είναι υπεύθυνοι για τη διαχείρισή της. Το νερό του Κρογκό θα είχε το μεγαλύτερο μετασχηματιστικό του δυναμικό στο Σαχέλ, τη λωρίδα που συνορεύει με το νότιο άκρο της ερήμου που εξακολουθεί να δέχεται εποχιακές βροχοπτώσεις. Το Σαχέλ είναι μια μεταβατική ζώνη. Στα βόρεια κυριαρχούν τα ερημικά τοπία με σπάνιες και ακανόνιστες βροχοπτώσεις. Στα νότια εμφανίζονται σαβάνες όπου η υγρή περίοδος επιτρέπει την ανάπτυξη χόρτων, θάμνων και διάσπαρτων δέντρων. Μεταξύ αυτών των δύο τοπίων, μικρές διαφορές στις βροχοπτώσεις και τη διατήρηση του εδάφους προκαλούν τεράστιες αλλαγές. Μια περιοχή που δέχεται 200 χιλιοστά βροχής ετησίως συμπεριφέρεται πολύ διαφορετικά από μια που δέχεται 400. Αυτή η διαφορά μπορεί να καθορίσει την παρουσία μόνιμων βοσκοτόπων, ξηρικών καλλιεργειών ή γυμνών επιφανειών εκτεθειμένων στον άνεμο. Το μεταφερόμενο νερό θα μπορούσε να ενισχύσει αυτήν τη λωρίδα μέσω καναλιών, δεξαμενών και αρδευόμενων περιοχών. Αντί να δημιουργηθεί ένας ενιαίος εσωτερικός ωκεανός, θα ήταν πιο αποτελεσματικό να κατανεμηθεί ο πόρος σε παραγωγικούς διαδρόμους κοντά σε οικισμούς. Οι αρδευόμενες περιοχές θα επέτρεπαν την καλλιέργεια δημητριακών, οσπρίων, φρούτων και λαχανικών για μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα. Η παραγωγή δεν θα εξαρτιόταν πλέον εξ ολοκλήρου από μια ολοένα και πιο μεταβλητή περίοδο βροχών. Η μεγαλύτερη επισιτιστική ασφάλεια θα μείωνε την ανάγκη πώλησης ζώων ή εγκατάλειψης κοινοτήτων μετά από μια ξηρασία. Οι δεξαμενές και τα κανάλια θα μπορούσαν επίσης να υποστηρίξουν δασικές ζώνες. Δέντρα προσαρμοσμένα σε ξηρά περιβάλλοντα θα σταθεροποιούσαν το έδαφος, θα μείωναν την ταχύτητα του ανέμου και θα παρήχαν σκιά, φρούτα, ξυλία και ζωοτροφές. Οι ρίζες τους θα βελτίωναν τη διείσδυση και θα βοηθούσαν στη διατήρηση της υγρασίας γύρω από τις καλλιέργειες. Ωστόσο, η φύτευση δέντρων στο Σαχέλ απαιτεί πολύ περισσότερα από νερό.
Κάθε είδος χρειάζεται θερμοκρασίες, εδάφη και βάθη υπόγειων υδάτων συμβατά με τη φυσιολογία του. Οι ομοιόμορφες φυτείες συχνά υποφέρουν από παράσιτα, πυρκαγιές και υψηλή θνησιμότητα. Τα μεικτά συστήματα, που αποτελούνται από καλλιέργειες, θάμνους και αυτοφυή δέντρα, προσφέρουν μεγαλύτερη ανθεκτικότητα. Η αποκατάσταση γης εξαρτάται επίσης από την κατάσταση του εδάφους. Σε πολλές υποβαθμισμένες περιοχές, η βροχή πέφτει σε μια σκληρημένη επιφάνεια και τρέχει πριν διεισδύσει. Οι τεχνικές συγκομιδής, όπως μικρές τάφροι, χωμάτινες ημισέλινοι, αναβαθμίδες και λάκκοι φύτευσης, επιβραδύνουν την απορροή του νερού και συγκεντρώνουν θρεπτικά συστατικά. Αυτές οι παρεμβάσεις μπορεί να φαίνονται μέτριες σε σύγκριση με ένα ηπειρωτικό κανάλι, αλλά καθορίζουν την ποσότητα βλάστησης που μπορεί να υποστηρίξει κάθε κυβικό μέτρο. Ένα τεράστιο έργο διανομής νερού μέσω ανοιχτών πλημμυρών θα έχανε σημαντική ποσότητα λόγω εξάτμισης. Ένα δίκτυο στάγδιν άρδευσης, καλυμμένες δεξαμενές και προσαρμοσμένες καλλιέργειες θα παρήγαγαν περισσότερα τρόφιμα με μικρότερο όγκο. Η Παγκόσμια Τράπεζα και περιφερειακοί οργανισμοί έχουν προωθήσει μια στρατηγική άρδευσης για το Σαχέλ που συνδυάζει δημόσιες επενδύσεις, συστήματα που διαχειρίζονται οι αγρότες και μοντέλα προσαρμοσμένα σε κάθε τοπίο. Αυτή η προσέγγιση αντικατοπτρίζει μια κρίσιμη πραγματικότητα. Η επέκταση της άρδευσης απαιτεί θεσμούς, συντήρηση, πρόσβαση στην ενέργεια, αγροτική χρηματοδότηση και αγορές ικανές να απορροφήσουν την παραγωγή. Η άφιξη του νερού θα μπορούσε να δημιουργήσει έναν ενάρετο κύκλο. Οι καλλιέργειες θα κάλυπταν το έδαφος, μειώνοντας τη διάβρωση και προσθέτοντας οργανική ύλη. Η βλάστηση θα αύξανε την τραχύτητα της επιφάνειας και θα μετριάζονταν οι καταιγίδες σκόνης. Τα δέντρα θα απελευθέρωναν υγρασία στην ατμόσφαιρα και θα δημιουργούσαν πιο δροσερά τοπικά περιβάλλοντα. Σε μικρή κλίμακα, αυτές οι επιπτώσεις μπορούν να τροποποιήσουν το μικροκλίμα. Μια φυτεμένη επιφάνεια απορροφά και κατανέμει την ηλιακή ενέργεια διαφορετικά από το γυμνό έδαφος. Μέρος της θερμότητας χρησιμοποιείται για την εξάτμιση του νερού, μειώνοντας τη θερμοκρασία κοντά στο έδαφος. Η σκιά προστατεύει την υγρασία και επιτρέπει τη δραστηριότητα των μικροοργανισμών. Σε περιφερειακή κλίμακα, η σχέση γίνεται πιο περίπλοκη. Η βλάστηση μπορεί να προωθήσει την ανακύκλωση της υγρασίας, αλλά πρέπει πρώτα να λαμβάνει νερό. Η ατμοσφαιρική κυκλοφορία της Σαχάρας κυριαρχείται από πολύ μεγαλύτερα συστήματα, συμπεριλαμβανομένων των μουσώνων της Δυτικής Αφρικής, των υποτροπικών αντικυκλώνων και των θερμοκρασιών του Ατλαντικού. Ένας αρδευόμενος διάδρομος θα μπορούσε να αυξήσει την τοπική υγρασία χωρίς να αλλάξει ριζικά το κλίμα ολόκληρης της ερήμου. Ο μετασχηματισμός της Σαχάρας θα απαιτούσε την αλλαγή των ατμοσφαιρικών διεργασιών που λειτουργούν σε εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το ίδιο το παρελθόν της Αφρικής καταδεικνύει ότι μια πράσινη Σαχάρα απαιτεί ευνοϊκές πλανητικές συνθήκες. Κατά τη διάρκεια της αφρικανικής υγρής περίοδου, οι αλλαγές στην τροχιά της γης ενέτειναν τις βροχές των μουσώνων. Η βλάστηση επεκτάθηκε επειδή έλαβε βροχοπτώσεις σε μια τεράστια περιοχή. Ένα σύγχρονο κανάλι δεν διαθέτει τον απαραίτητο όγκο για να αναπαράγει αυτόν τον μηχανισμό. Η διαφορά μπορεί να μετρηθεί από το ισοζύγιο νερού. Ένα μόνο χιλιοστό βροχής σε ένα τετραγωνικό χιλιόμετρο ισοδυναμεί με 1 εκατομμύριο λίτρα. Αν κάποιος προσπαθούσε να προσθέσει μόνο 100 χιλιοστόμετρα ετησίως σε 1 εκατομμύριο τετραγωνικά χιλιόμετρα, θα χρειάζονταν 100 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Η Σαχάρα καλύπτει μια έκταση σχεδόν 9 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων. Η τεχνητή διατήρηση μιας μέτριας ποσότητας βλάστησης σε ένα σημαντικό τμήμα της ερήμου θα κατανάλωνε όγκους συγκρίσιμους με εκείνους ορισμένων από τα μεγαλύτερα ποτάμια του πλανήτη. Επιπλέον, μεγάλο μέρος του νερού θα εξατμιζόταν πριν μπορέσει να παράγει βιομάζα. Οι υψηλές θερμοκρασίες, ο ξηρός αέρας και οι ισχυροί άνεμοι απορροφούν την υγρασία από τα εδάφη, τα φυτά και τις δεξαμενές. Κάθε εκτάριο καλλιεργήσιμης γης θα απαιτούσε επαναλαμβανόμενες εφαρμογές. Για αυτόν τον λόγο, το έργο θα έπρεπε να επικεντρωθεί σε επιλεγμένες περιοχές. Κοιλάδες, εγκαταλελειμμένες σκήτες ποταμών και πιο έφορα εδάφη θα προσέφεραν καλύτερα αποτελέσματα από τα μεγάλα χωράφια με αμόλοφους. Οι μετατοπιζόμενοι αμόλοφοι έχουν λίγα θρεπτικά συστατικά και χαμηλή ικανότητα συγκράτησης νερού. Η εντατική άρδευση θα επέτρεπε την προσωρινή ανάπτυξη ορισμένων φυτών, αλλά η διατήρησή τους θα απαιτούσε συνεχή παροχή. Όταν σταματούσε η άρδευση, η βλάστηση θα υποχωρούσε. Οι αρχαίες πλημμυρικές πεδιάδες του Σαχέλ προσφέρουν πιο ευνοϊκές συνθήκες. Πολλές περιέχουν λεπτά ειζήματα, ρηχούς υδροφορείς και κοινότητες που έχουν συνηθίσει να συνδυάζουν τη γεωργία, την αλληλεία και τη βόσκηση. Εκεί, μια πρόσθετη ροή θα μπορούσε να πολλαπλασιάσει την παραγωγικότητα χωρίς να κατασκευάσει ένα εντελώς τεχνητό σύστημα. Το νερό θα μπορούσε επίσης να επαναφορτήσει τους υδροφορείς. Τα μη επενδυμένα κανάλια θα έχαναν μέρος του περιεχομένου τους μέσω της διαρροής, ένα φαινόμενο που θεωρείται αναποτελεσματικό από άποψη μεταφορών, αλλά δυνητικά χρήσιμο για την αύξηση των αποθεμάτων υπόγειων υδάτων.
Τα κοντινά πηγάδια θα συγκρατούσαν νερό για μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα, μειώνοντας την εξάρτηση από ανοιχτές δεξαμενές. Η αναπλήρωση θα πρέπει να παρακολουθείτε προσεκτικά. Ένας υπερβολικά υψηλός υδροφόρος ορίζοντας μπορεί να φέρει τα μεταλλικά άλατα πιο κοντά στην επιφάνεια. Όταν το νερό εξατμίζεται, τα άλατα συγκεντρώνονται στο έδαφος και σταδιακά μειώνουν τη γονιμότητά του. Η αλάτωση αποτελεί έναν από τους μεγαλύτερους κινδύνους για τη γεωργία σε ξηρά κλίματα. Το νερό άρδευσης περιέχει πάντα διαλυμένα μεταλλικά στοιχεία. Σε υγρές περιοχές, η βροχή ξεπλένει αυτά τα μεταλλικά στοιχεία σε βαθύτερα στρώματα. Στο Σαχέλ, η εξάτμιση απομακρύνει το νερό και αφήνει τα άλατα συσσωρευμένα γύρω από τις ρίζες. Η αρδευόμενη γη χρειάζεται αποστράγγιση. Ένα δίκτυο δευτερευόντων καναλιών πρέπει να απομακρύνει την περίσσια νερού και να διατηρεί τον υδροφόρο ορίζοντας σε ασφαλές βάθος. Το στραγγισμένο νερό περιέχει άλατα και απαιτεί ελεγχόμενη απόρριψη, επειδή η επιστροφή του απευθείας σε λίμνες ή ποτάμια μπορεί να υποβαθμίσει άλλα οικοσυστήματα. Η εντατική γεωργική παραγωγή θα προσέθετε λιπάσματα, φυτοφάρμακα και οργανικά απόβλητα. Εάν αυτές οι ουσίες έφταναν στη λίμνη Τσάντ, θα διεγείρουν την υπερβολική ανάπτυξη φυκιών και υδρόβιων φυτών. Η αποσύνθεση θα κατανάλωνε οξυγόνο και θα έβλαπτε τα ψάρια και άλλα είδη. Η ανάκαμψη του Σαχέλ θα εξαρτιόταν επομένως από μια γεωργία σχεδιασμένη για ξηρές περιοχές. Οι ανθεκτικές καλλιέργειες, η αμυψισπορά, η τοπική άρδευση, η αγροδασοπονία και η διατήρηση του εδάφους θα ήταν πιο πολύτιμες από την απλή επέκταση μεγάλων μονοκαλλιεργειών. Θα ήταν επίσης απαραίτητο να προστατευθεί η κινητικότητα των κτηνοτρόφων. Για αιώνες, πολλές κοινότητες έχουν μετακινήσει τα κοπάδια τους μετά τις βροχές και την εποχιακή διαθεσιμότητα βοσκοτόπων. Νέα χωράφια και κανάλια θα μπορούσαν να μπλοκάρουν τις παραδοσιακές διαδρομές και να συγκεντρώσουν τα ζώα σε μικρότερες περιοχές. Ένας κακώς σχεδιασμένος πράσινος διάδρομος θα δημιουργούσε φράχτες, διαφορές και απώλεια πρόσβασης στο νερό. Ένα ολοκληρωμένο σύστημα θα διατηρούσε τις διαβάσεις για τα ζώα, τα σημεία ποτίσματος και τις συνδεδεμένες περιοχές βόσκησης. Η ζωή που θα επέστρεφε στη Σαχάρα δεν θα ανήκε αποκλειστικά στη γεωργία. Οι εποχιακοί υγρότοποι θα υποστήριζαν ψάρια, αποδημητικά πτηνά, ερπετά και έντομα. Ορισμένα κανάλια θα μπορούσαν να γίνουν νέα οικοσυστήματα, ενώ άλλα θα διευκόλυναν την εξάπλωση χωροκατακτητικών ειδών και ασθενειών. Το μόνιμο νερό ευνοεί την αναπαραγωγή κουνουπιών. Οι δεξαμενές και τα αργά κινούμενα κανάλια μπορούν επίσης να επεκτείνουν το βιότοπο των σαλιγκαριών που μεταδίδουν παράσιτα. Τα γεωργικά ωφέλη θα πρέπει να συνοδεύονται από παρακολούθηση της υγείας, απολύμανση και βιολογικό έλεγχο. Το πιο ρεαλιστικό αποτέλεσμα θα ήταν ένα μοσαϊκό. Θα υπήρχαν πόλεις, περιοχές εντατικής καλλιέργειας, γεωργικά δάση, αποκατεστημένα βοσκοτόπια και προστατευόμενοι υγρότοποι. Ξηρές εκτάσεις, αμόλοφοι και ερημικά τοπία θα συνέχιζαν να υπάρχουν μεταξύ τους. Αυτό το μοσαϊκό θα μπορούσε να συντηρήσει εκατομμύρια ανθρώπους χωρίς να σβήσει τη φυσική ταυτότητα της Σαχάρας. Η μεγάλη μεταμόρφωση θα συνέβαινε στις άκρες της, όπου η έρημος προχωρά ή υποχωρεί ανάλογα με την ισορροπία μεταξύ νερού, βλάστησης και ανθρώπινης δραστηριότητας. Το Τρανζάκουα θα μπορούσε να τροφοδοτήσει αυτή τη διαδικασία, αλλά ποτέ δεν θα δρούσε μεμονωμένα. Το κανάλι θα μετέφερε νερό. Η ανάκτησή του θα εξαρτιόταν από το πώς χρησιμοποιήθηκε κάθε σταγόνα μετά τη διέλευση του ηπειρωτικού χάσματος. Ο ποταμός Κρογκό έχει μια εξαιρετική ροή και η σχετική εγκύτητά του με τα νερά που τροφοδοτούν τη λίμνη Τσάντ καθιστά τη μεταφορά νερού μια τεχνικά εφικτή πιθανότητα. Έργα όπως το Τρανζάκουα καταδεικνύουν ότι η ιδέα ξεπερνά τη σφαίρα της φαντασίας. Υπάρχουν μελετημένες διαδρομές, προτάσεις για φράγματα, πλωτά κανάλια, υδροηλεκτρικά εργοστάσια και συνδέσεις με τον ποταμό Τσάρι. Ωστόσο, η δυνατότητα κατασκευής ενός τέτοιου έργου δεν εγγυάται την επιτυχία του. Το νερό θα έπρεπε να ταξιδέψει χιλιάδες χιλιόμετρα, να διασχίσει αρκετές χώρες και να παραμείνει μέσα σε ένα σύστημα που υπόκειται σε ειζηματογένεση, εξάτμιση, πολιτική αστάθεια και υψηλό κόστος συντήρησης. Κάθε φράγμα θα άλλαζε τη δυναμική των παραποτάμων του Κρογκό, ενώ κάθε νέα αρδευόμενη περιοχή θα αύξανε τη μελλοντική ζήτηση. Ο κύριος περιορισμός έγκυται στην κλίμακα. Η Σαχάρα καλύπτει εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα και χάνει τεράστιους όγκους νερού λόγω εξάτμισης. Κανένα κανάλι δεν θα μπορούσε να μετατρέψει ολόκληρη την έρημο σε μια πράσινη έκταση χωρίς να εξορίξει ποσότητες ικανές να βλάψουν σοβαρά τη λεκάνη δότριας. Η εικόνα μιας Σαχάρας που καλύπτεται για άλλη μια φορά από δάση, λίμνες και σαβάνες ανήκει σε έναν κλιματικό μετασχηματισμό πολύ μεγαλύτερο από οποιοδήποτε μηχανικό έργο. Ο πιο ρεαλιστικός αντίκτυπος θα συγκεντρωνόταν στο Σαχέλ και στη λεκάνη της λίμνης Τσάντ. Εκεί, η πρόσθετη ροή νερού θα μπορούσε να σταθεροποιήσει τους υγροτόπους, να αποκαταστήσει τα βοσκοτόπια, να επεκτείνει τις γεωργικές περιοχές και να μειώσει την ευπάθεια των κοινοτήτων που υπόκεινται σε επαναλαμβανόμενες ξηρασίες. Το νερό θα επέτρεπε επίσης την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, τη βελτίωση της εσωτερικής ναυσιπλοείας και τη σύνδεση των επί του παρόντος απομονωμένων περιοχών. Αυτά τα ωφέλη θα εξαρτηθούν από την αυστηρή διαχείριση.
Η άρδευση θα απαιτούσε αποστράγγιση για την πρόληψη της αλάτωσης. Τα νέα χωράφια θα έπρεπε να σέβονται τις οδούς των ζώων και τα φυσικά οικοσυστήματα. Οι δεξαμενές θα απαιτούσαν παρακολούθηση της υγείας, ενώ οι εμπλεκόμενες χώρες θα έπρεπε να συμφωνήσουν για τον τρόπο κατανομής του νερού, της ηλεκτρικής ενέργειας και των εσόδων που παράγονται. Η προστασία της λεκάνης του Κρογκό θα ήταν επίσης απαραίτητη. Τα ποτάμια της υποστηρίζουν δάση πλημμυρικών πεδιάδων, αλληλεία, τυρφώνες και κοινότητες που εξαρτώνται από εποχιακές πλημμύρες. Η άντληση που υπολογίζεται αποκλειστικά με βάση τη μέση ροή θα αγνοούσε βασικές οικολογικές λειτουργίες. Πριν από την κατασκευή του καναλιού, θα ήταν απαραίτητο να προσδιοριστεί πόσο νερό μπορεί να αντληθεί κατά τη διάρκεια κάθε εποχής χωρίς να διακυβευτεί η σταθερότητα του συστήματος. Η τελική απάντηση περιέχει δύο πραγματικότητες. Ο ποταμός Κονγκό θα μπορούσε να βοηθήσει στην αναζωογόνηση των υποβαθμισμένων περιοχών του Σαχέλ, στην αναπλήρωση της λίμνης Τσάντ και στη δημιουργία παραγωγικών διαδρόμων στην άκρη της Σαχάρας. Ωστόσο, δεν διαθέτει τον απαραίτητο όγκο για την μόνιμη αναδάσωση ολόκληρης της ερήμου. Το μέλλον της περιοχής πιθανότατα θα εξαρτηθεί από έναν ευρύτερο συνδυασμό παραγόντων. Η μεταφορά νερού θα μπορούσε να λειτουργήσει σε συνδυασμό με την αποκατάσταση του εδάφους, την αγροδασοκομεία, τη συλλογή όμβριων υδάτων, την αποτελεσματική άρδευση, την ηλιακή ενέργεια και τη βιώσιμη διαχείριση του υδροφορέα. Κανένα από μόνο του μέτρο δεν θα λύσει μια πρόκληση που αποτελείται από το κλίμα, τη φτώχεια, την αύξηση του πληθυσμού και την υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Το Τρανζάκουα αντιπροσωπεύει μια από τις πιο σημαντικές αποφάσεις που θα μπορούσε να λάβει η Αφρική σχετικά με τη γεωγραφία της. Η κατασκευή του θα συνέδεε δύο από τις μεγαλύτερες λεκάνες απορροής ποταμών της Υπήρου και θα άλλαζε εδάφη για γενιές. Υλοποιημένο με επιστημονική γνώση, διεθνή συνεργασία και αυστηρούς περιβαλλοντικούς περιορισμούς, το έργο θα μπορούσε να μεταμορφώσει ένα μέρος του Σαχέλ. Υλοποιημένο ως ένα απλό έργο άντλησης νερού, θα μετατόπιζε απλώς την κρίση από τη μία περιοχή στην άλλη. Το Κρογκό διατηρεί την ικανότητα να τροφοδοτήσει μια περιορισμένη και στρατηγική ανάκαμψη. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι πλέον αν το νερό μπορεί να φτάσει στη Σαχάρα, αλλά αν οι κοινωνίες που είναι υπεύθυνες για τη διοχέτευσή του μπορούν να το χρησιμοποιήσουν χωρίς να